Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο κανάλι. Είπα να κάνω ένα βιντεάκι, ασχολούμαστε πάλι σήμερα με τη μηχανή. Θα κάνω ένα γρήγορο. Αυτό που θα κάνω είναι θα αντικαταστήσω το μπροστινό γρανάζι στο Αφρικα. Αυτό το γρανάζι έχει αποκτήσει τζόγο, έχει αρκετό μπόσικο. Θα το λύσουμε τώρα να δούμε και τον άξονα, γιατί οι μηχανές αυτές πάσχουν από το καρέ. Τρώγεται και το καρέ αν δεν είναι σωστά ρυθμισμένη η αλυσίδα, και έχω αρκετό μπόσικο. Οπότε σαν λύση υπάρχει ένα ιταλικό γρανάζι που το λένε Super Pinion, που πιάνει με διαφορετικό τρόπο. Δεν είναι με την ασφάλεια, δαγκώνει και μέσα. Τσιμπημένο για γρανάζι, είναι ακριβή η τιμή του. Τώρα τι έχουμε τέλη Ιουνίου του 24. Με τα μεταφορικά ήρθε 81 ευρώ. Στην ουσία είναι 60 ευρώ το γρανάζι. Λένε όλοι ότι τα αξίζει τα λεφτά του και είναι μια καλή επένδυση. Η μηχανή δεν πρόκειται να δοθεί, οπότε πάντα τη βελτιώνουμε και θέλουμε να φοράει τα καλύτερα για να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο, να μπορούμε να κάνουμε τις βόλτες μας. Πάμε λοιπόν να λύσουμε το γρανάζι, να δούμε πώς είναι ο άξονας. Φαντάζομαι αυτό είναι κλασικό και το ξέρετε όλοι, αλλά μια και το έχουμε, ας το δείξουμε και αυτό. Λύνουμε τις δύο δεκαρούλες και λύνει η ασφάλεια, οπότε στρίβοντας την ασφάλεια σε κάποιο σημείο θα ευθυγραμμιστεί με το καρέ και θα έρθει έξω. Έχω λύσει ήδη τη ρόδα πίσω για να έχει μπόσικο η αλυσίδα και να μπορέσουμε να βγάλουμε το γρανάζι και να μείνει μπροστά η αλυσίδα. Λοιπόν, αφού βγάλαμε το γρανάζι, ο άξονας δεν έχει φαγωθεί καθόλου, αυτό είναι καλό, οπότε ό,τι μπόσικο υπήρχε από την ασφάλεια και ίσως από το γρανάζι. Το γρανάζι που έβγαλε είναι και αυτό με 16 δόντια από ό,τι είδα, 314 λέει. Σε καλή κατάσταση φαίνεται, ίδιο φαίνεται με το άλλο, γιατί αυτό λέει πάνω 314-16K, δεν ξέρω τι σημαίνει. Το άλλο λέει 116-16 και 25-24. Θα το ψάξουμε και θα δούμε. Πάμε να βάλουμε το καινούριο. Λοιπόν, έχουμε βάλει το καινούριο γρανάζι πάνω. Για να μπει βγάζουμε τις βίδες και έχει αυτά τα αυτιά που θα μπουν τώρα μέσα. Οπότε το έβαλα, έχει πάει αρκετά μέσα, φαίνεται να εφαρμόζει σωστά. Τώρα θα βάλουμε αυτά τα δύο πέταλα, να πούμε έτσι, αριστερά και δεξιά. Ένα από εδώ, ένα από την άλλη, και θα βιδώσουμε. Πάμε να το προχωρήσουμε. Επειδή εμποδίζει η αλυσίδα, άμα το φέρετε από αυτή την πλευρά, αν δείτε εδώ τώρα το έχω βάλει το πεταλάκι. Αν το φέρετε εδώ κάτω από κοντά στον άξονα της ταχύτητας, μπαίνει κατευθείαν και μπορεί να μπει βίδα. Θα βάλω και λίγο Loctite, από ό,τι φαίνεται είχε λίγο. Για να είμαστε σίγουροι θα βάλω και λίγο Loctite και πάμε να σφίξουμε. Λοιπόν, και αφού βάλαμε και Loctite και σφίξαμε, αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Πλέον το γρανάζι δεν κουνιέται καθόλου στον άξονα. Δεν έχει καθόλου μπόσικο. Ούτε αυτό το λίγο που είχε το προηγούμενο. Έχει γίνει μπετό. Ό,τι μπόσικο έχει πλέον η αλυσίδα πάνω στο γρανάζι. Είναι όντως πολύ μεγάλη διαφορά σε σχέση με αυτό που έβγαλα. Μάλλον ήταν και φαγωμένη ασφάλεια στο άλλο, τουλάχιστον έτσι φαίνεται. Αν περνάει τώρα, αν φαίνεται εδώ, την έχω βάλει πάνω την ασφάλεια. Πάντως έχει αισθητή διαφορά. Πάμε να μοντάρουμε για να πάμε μια βολτούλα να δούμε τι κάναμε. Αυτό ήταν το σημερινό βιντεάκι, ελπίζω να βοήθησε κάποιους από εσάς αναφορικά με το συγκεκριμένο γρανάζι. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.